το μεγάλο παιδί. Η κίτρινη. Ο γιος θα κάνει κάτι από το Την ουρά όταν την πιάνει και τραβάει τότε έχεις μέσα. Bueno. Κράτα συνοικιά είναι. Όχι τέτοιο ρε, δεν κατάλαβες. Να στρώσεις πλακάκια όλο να κάνεις ένα... Το βιτέξι το τελευταίο. Τα πράγματα μα είναι νοικοκυρεμένα, τα υπόλοιπα. Το δικό μας πρέπει να αυτής να λύσεις. Το Παπαζάβα είναι βρώμικο μπροστά στο δικό μας. Τι κάνει πάλι τραβάει την ουρά του. Γαυγίζει τη γάτη. Άντε λέει, παίξουμε. Και τον τραβάει την ουρά του να λύσει, τη ζαλίζει από την ουρά. Και αυτή πάρα το τέλει όμως. Ναι, αυτή πατέλει μωρό είναι, δεν είναι παίξει. Πού είδες ένα γατάκι σιαμέζικο με γαλαναμάτια, να δεις τι όμορφο που ήταν. Ας τη Σόφη, η Κατσαβερίνα. Μην το πεις. Για αυτοί το φέρανε, το μωρά το βρήκαν και το φέρανε. Από το πάρκο το βρήκανε. Το πάρκο έχει σε εσάς. Έχει τίποτα μια χανέζικα γάτα με μικρά. Από φύγατε να το πήρε και το έφερε. Έγινα πολύ και δεν μοιάζει. Εγώ πήρα μια φορά και έξω ήταν και έπαιζε να πέσει. Και ένα σιαμέζικο είναι Λίθλαντ. Το ξεπάστρεψα. Γιατί αυτά κάνουν κοντίχα. Την ουρά του τραβάει, είδε. Η Λίζα τι κρύβεται. Έχει κάτω πέντε. Πώς έχει δροσιά που κάνει. Μετά πάει πηδάει πάνω. Απάνω στην πισίνα είναι, ανέβα.